Γεια σας φίλοι μου, γεια σας και χαρά σας. Σε αυτό το βίντεο θέλω να σας πω λίγα πραγματάκια που με ρωτάτε συνεχώς για τη συντήρηση μιας κατσούνας. Οι χειροποίητες κριτικές κατσούνες που έχετε προμηθευτεί από το katsounes.gr ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ ανθεκτικές, γιατί φτιάχνονται με τον παραδοσιακό τρόπο που τις έφτιαχναν οι παππούδες μας τα παλιά τα χρόνια και τις χρησιμοποιούσαν σε δουλειά, ως όπλα, για να στηριχτούν και είχαν αντοχή στο χρόνο. Με τον ίδιο λοιπόν τρόπο, με την ίδια κουλτούρα, με το ίδιο μεράκι και με την ίδια ανάγκη για να διατηρηθεί στο χρόνο, φτιάχνουμε τις κριτικές κατσούνες. Άρα εκ των πραγμάτων ξέρετε ότι αγοράζοντας μια κατσούνα από το katsounes.gr είναι αυθεντική και ανθεκτική. Τώρα, άλλος ένας λόγος που μπορείτε να τις εμπιστευτείτε είναι γιατί η ίδια η φύση η οποία μας δίνει την πρώτη ύλη, στη συγκεκριμένη περίπτωση πουρνάρι, πρίνος, έτσι, δρύς, ροδιά, τόσα ξύλα μας δίνει η φύση, τα οποία από τη φύση τους είναι ανθεκτικά και γερά, άρα άλλος ένας λόγος να στηριχτείτε πάνω τους. Και αφού λοιπόν προχωρήσω και σας πείσω, γιατί είμαι σίγουρος ότι από μόνοι σας έχετε ήδη πιστεί ότι είναι ανθεκτικές, γερές, πρέπει απλά να έχουμε στο μυαλό μας ότι χρειάζονται και μία μικρή συντήρηση. Γιατί αυτό θα τις βοηθήσει να αντέξει σε βάθος χρόνου, να την έχω περισσότερα. Αυτή που βλέπετε εδώ είναι η δική μου κατσούνα, την οποία την έχω γύρω στα 7, μπορεί και παραπάνω χρόνια. Τις έχω χαράξει, αν δείτε πάνω έτσι ένα μικρό σχόλιο, κάποια πραγματάκια τα οποία με εκφράζουν. Και κάθε φορά τις κάνω και κάτι καινούριο. Τέλος πάντων, αν έχετε μόλις προμηθευτεί μία χειροποίητη κριτική κατσούνα από το katsounes.gr, δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Ωστόσο, σε βάθος χρόνου, ανάλογα τη χρήση που κάνετε, καλό είναι ανά 6 μήνες, μία φορά το χρόνο ίσως, ή ίσως και παραπάνω αν τη χρησιμοποιείτε κάθε μέρα και έρχετε σε υγρασία, σε επαφή με υγρασία κάθε μέρα, να τη συντηρήσετε και να την περάσετε με λούστρο ή ρητίνι. Τώρα, επειδή κάθε περιοχή έχει τα δικά της μαμούνια, τα δικά της ζυζάνια, μπορείτε να ρωτήσετε έναν ξυλουργό ή ένα γεωπόνο της περιοχής σας και να σας πει από τι μπορεί να κινδυνεύει το δικό σας μπαστούνι, το δικό σας ξύλο ουσιαστικά, έτσι, γιατί μιλάμε για ξύλο. Την ανάγκη προστασίας που έχει το ξύλο της ελιάς, όπως φροντίζουμε τις ελιές μας εδώ κάτω, τα μπέλια μας, έτσι πρέπει να φροντίζουμε και την κατσούνα μας. Λοιπόν, τώρα, σε γενική χρήση, αν θέλετε, υπάρχει ειδικό σπρέι. Αν δεν θέλετε να μπείτε στην διαδικασία, που για μένα είναι η καλύτερη, να ρωτήσετε κάποιο δικό σας άνθρωπο, κάποιο στην περιοχή σας, γιατί ξαναλέω, σε κάθε περιοχή μπορεί να διαφέρει. Υπάρχει σπρέι μη κυτοκτόνο, όπως είναι αυτό εδώ, το οποίο το χτυπάμε καλά, έτσι, και πάμε και ψεκάζουμε την κατσούνα σε μία απόσταση περίπου 10 εκατοστών. Κάνουμε όλη την κατσούνα και αυτό θα τη βοηθήσει έτσι ώστε να γλιτώσει από υγρασία, να γλιτώσει από μαμούνια, να γλιτώσει από διάφορα άλλα πραγματάκια που μπορεί να κινδυνεύει. Στο katsounes.gr, πέρα από τη μεγαλύτερη ποικιλία χειροποίητων κριτικών μπαστούνιων που θα βρείτε, μην ξεχνιόμαστε, μπορείτε να βρείτε και οδηγίες για τη συντήρηση της κατσούνας. Αναλυτικές. Το βίντεο αυτό ήταν απλά για να σας πω 2-3 βασικά πραγματάκια. Μέχρι το επόμενο βίντεο σας χαιρετώ, να περνάτε όμορφα, να εξερευνείτε όλο τον κόσμο, όχι μόνο την Ελλάδα, όλο τον κόσμο, πάρτε μία κατσούνα, στηριχτείτε πάνω τους και γυρίστε παντού. Γεια σας!